Έτσι είναι ο Γκράγκας. Ο Γκράγκας δεν έχει τι να κάνει, πετάει βαρέλια. Ω, κοίτα! Ο Κάσαντιν... Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι να πω. Μπορεί να έχω πολύ λίγο EP, αλλά στο late θα πετάω να πούμε μια Q, δεν θα μου χαλάει ούτε μισό ούτε Βασικά, ένα κομματάκι μάνα. Τώρα που το λες, πώς και πήρες Κάσαντιν, ρε. Ρε, είδα ένα κολπάκι στα LCS που κάνανε, ρε. Α, στο LCS, και εσύ είσαι έτσι εισάξιος με τα LCS, Όχι ρε, ήταν κάπως εύκολο. Βασικά, δεν έχω ούτε runes. Εδώ παρέα! Ούτε runes έχω, ούτε τα τίποτα δεν έχω. Α, εισάξιος, εντάξει, δεν είναι κάτι. Βασικά έπρεπε να πάρω full mana runes, ξέρω εγώ, full mana regen runes. Τουλάχιστον τώρα η ulti του δεν θέλει, ξέρεις, αυτό το mana που το... Ξέρεις, παλιά που ήταν 60, ας πούμε, μετά 120, μετά... Αυτό γίνεται, ναι. Όχι, δεν Ναι, γίνεται αυτό πια. Γίνεται. Εγώ γιατί δεν το δω, ρε παιδιά. Αφού το δω στα LCS, ρε. Και εγώ το δω όταν έπαιζα όμως. Πότε έπαιξες κάσα? Όταν τον αλλάξανε στο pass, αυτό το... Όχι, στο πιο μετά, στο επόμενο pass. Που τον αλλάξανε. Βγάζω Q έτσι, εγώ βγάλα Q. Εκεί βγάζεις, τι θες να βγάλεις. W να κάνεις μέλε, full μέλε βασικά, να πηγαίνεις πάνω στη Λισάνδρα. Ρε, έχει το 4% of missing mana, ρε. Εγώ βγάζω πάντα W στο Κάζαβι. Mana Για να restore παίρνω έχει τα W. minion. Και το χρειάζομαι. Έχει κενό cost η W. Για να παίρνω minion και έχει κενό κόστος. Λοιπόν, Στέλιο θα βγάλεις τι ρε, για το snowball. Τι Θα μου άρα. αφήσει να κάνω smite. Όπο, δεν μπορώ να φαρμάρω. Τέλειωσε. Thank you. Κάτσε, να του φίξω λίγο το Α, βαρέλι. καλά, εντάξει. Δεν έπρεπε να πάρω κάσα. Μα τι έκοψε. Εντάξει, Στέλιο, έπρεπε, αφού πρέπει να κάνεις ό,τι κάνουν στα λистές να πας εσύ καμιά μέρα, γιατί λαγκάρω. Εσύ σάξος. Ναι. Ναι, κατάλαβα ότι το λαγκάρω, εντάξει παιδιά, το φτιάξα. Ωραία, μια χαρά. Εντάξει, εγώ ξέρω πότε λαγκάρω και πότε όχι ρε. Το βαρέλι το κόβει το. Κάτσε τώρα γιατί χάσαμε πολύ live. Κάτσε να κάνω μια βόλτα εδώ να δούμε πως είναι κανείς. Καλά, εντάξει. Δεν μπορώ να παίξω κάσα ούτε για πλάκα, ρε βαλά. Ωραία, βάρισα αυτό 2 φορές και πάμε τώρα στους λύκους. Εμείς εδώ Τσόγκαθ, Μπρόλεϊν, κοιτάξτε παιδιά εδώ πέρα, δεν μαλώνουμε. Δεν μαλώνουμε. Όχι, Μαλώνουμε. Μόνο ξύλο, Μάλφαδιτ, μόνο ξύλο. Μόνο ξύλο. Ο Τσόγκαθ. Εμείς δεν μαλώνουμε. Ρε νευρίασε ο Τσόγκα, δεν ξέρω τι έπαθε. Επειδή καλά πήγα στα minions του, τα αγαπάει, δεν ξέρω. Τα γαμάει. Όπα, πήγε 3 level. Καλά. Καλά. Γι' αυτόν ο Ghost και τα αγαπάω. Θα πεις στην gang θα κάνω τώρα ό,τι να είναι. Μη κάνεις gang. Σε θες. κατέβω. Μη κάνεις Είσαι ο gang. πρώτος άνθρωπος που δεν θες να κάνω gang. Αυτό σου λέω. Εντάξει, αυτό μπορεί να μην είναι κακό. Θέλω φαν. Μαλάκα το Μπορώ φύλλα. να σου κάνω να κάνω τώρα και να μπεις να διπάρουμε. Ναι, δεν έχω τέτοιο ή. Α, έχω ή. Και δεν ξέρω πότε έρχεται ή. Δεν ξέρω τίποτα από κάτι. Όταν κάνεις 5 skill έρχεται η. Ναι. 5, εγώ έκανα 6. Ναι, μπορείς, ξέρεις ρε, κατάλαβες. Έλα, έρχομαι σε σένα. Κατάλαβα. Λοιπόν, ωραία, εγώ το βαράω. Δίρτε τον! Δεν σε βαράει αυτός τίποτα, Ναι, απλά, θα στο αφήσω. έτσι, βάρα, γκάλο, βάρα. Έλα, Έλα. βάρα. Μα, δικό σου. Εντάξει. Άντε, γεια, μπράβο, Εσύ τα κάνεις όλα, εγώ τι έκανα. Φέλαγα καταρχάς την Q άμα το είδες. Και πήγε στο Minion. Δεν ξέρω τι το έκανα. Το είδα. Εντάξει, δεν πειράζει. Το πήρα, αυτό έχει σημασία. Το πήραμε, αυτό δεν έχει σημασία. Ναι. Τώρα ο τρόπος δεν μας νοιάζει πολύ, εντάξει. Ας είναι και ο πιο φαίρ τρόπος που τον πήραμε, δεν έχει σημασία. Χάλασα φλάς επειδή πήρα την Q. Δεν πήρα. Φλάς χαλέσεις. Κοίτα εδώ, κοίτα τι θα κόψει το Δεν ρε. πέθανες. Ναι, εντάξει, να πεις ναι, είναι πιο worth από το να πεθάνω. Όχι, teleport κι αυτός. Έχω κι εγώ όμως. Ας θα τον έχω, θα κάτσω. Έτσι πως προχωράει μ' αρέσει. Όπα, πάτσα κι άλλα. Μαλακία. Χάλασα
Χαλασαπότσι. Πάω λίγο στον πόνο να πάρω κανένα kill γιατί βλέπω ότι ζορίζονται. Ζορίζονται, τι είναι. Να τις πω! Δεν νομίζω να... Α! Μπες! Σαν να λες κατσαρίδα έκανες. Αυτή είναι. Και τι place θα παίξω εκεί. Δώσε, μη φοβάσαι, τι πάρουμε. Ωμα, τρέχα. Για να δούμε. Ωραίο. Ωραίο, πολύ ωραίο. Ας αφήνεις και στον καημένο κανένα kill, το χρειάζεται. Δεν θέλω εκεί. Θέλω να μην πεθάνω και να έχω φαν, να βγάλω... Ωραίο, Πολύ ωραίο αυτό το gang, πολύ ωραίο. Και από πέθα της PW, μια χαρά. Πολύ καλό. Λοιπόν, βγάλε τι άρα, ένα σνομπολάρι Στέργιο. Μάλα, θα παίρνω kill και θα μου γεμίζει όλο το μανάρι. Να το παίξω η EP ή tank. AP tank, βγάλε ένα ζώνιας μόνο για επίθεση, για να έχεις ability εννοώ. Αυτό τώρα γιατί δεν το πήρα το minion. Το μεγάλο. Θα βγάλω κάτι ακόμα που βγάζω εγώ. Αλλά είναι πολύ καλό, σου δίνει και άρμονα απ' όλα. Χωρίς κρεμμύδι. Χωρίς κρεμμύδι. Τίποτα, κάτι μου ήρθε. Που μιλούσα με τους προηγούμενους φίλους μου. Κάτι μου ήρθε. Μάλακα, πόσο φάρμο έχω. Ρεύγεις τέλος. Αρχίσαμε. Όχι ρε φίλε. Αυτό είναι το revenge. Σώθηκε ρε, έλα ρε, τι αν μη κάνεις γιατί πάλι δεν μπορούν να σε πάρουνε. Ναι, φλάσαρα και με έκανε όλη τη στο τάρετ ρε και δεν μπορούσε να μπει η Βάνα. Έλα ρε ψώ, πάντε. Όχι εσύ. Ρε φίλε, έλες μάλακα. Έρθει αυτή από εδώ να δει που είσαι. Την είδες. Εγώ θα κάνω το Στέργιος scream count. Έχει κλείσει 2 φορές. Ακόμα έχουμε με τα χρόνια εδώ πέρα θα... Όπα, μου πουσάρει τάρετ. Μου πουσάρει εγώ. Εγώ ούτε φάρω το τάρετ μου όμως. Όταν πάρω ουλτί θα έχουμε και γκάν. Και τώρα μπορώ, αλλά εσείς δεν θέλετε. Να έρθω στο top. Όχι, δεν χρειάζομαι καθόλου χέλπα. Δεν έχω μάνες. Μαλάκα τη μισή live το έριξα. Καλό αυτό δεν είναι. Να παίξει λίγο το παιδί θέλει. Εντάξει, θα παίξει μετά. Τώρα που παίζει ένα του δεν μπορεί να παίξει. Χαλαστινή ο βλάκας. Αλλά τώρα θα την έχει σε λίγο. Έχω και ignite. Έχω μια χαρά. You can suck my dick if you want. Έλα. Έκλεισε λίγο το μικρόφωνο γιατί μιλούσα με τον πατέρα. Ωχ, το θες! Το θες! Ναι! Λι, έρχομαι. Get over here! Τώρα το θυμήθηκα. Με γάμισε. Τη γάμισε. Το αντίθετο, έλα. Έχει συνηθίσει να το λες, Όχι. Να πάρω ένα μήνυμα. Αυτό εδώ, αυτό. Όχι. Α, ευχαριστώ για το 6 level. Έλα. Την έχω, άστη. Φαίνεται. Δικό σου! Πέτανε. Πώς σε πήρα. Ωραίο, τρέχε γιατί θα σου έρθει η Σιβάνα. Oh my god. Αιούρκι βρω. Μπορούσα να της πετάξω Q, αλλά ήθελα να το κάνω secure με την... με το ignite, γιατί δεν... Έλα εδώ, μα τους πήρε double kill. Το πίστεψα. Έκανα focus στη Σόνα. Μπράβο τα παιδιά. Πουλάκι. Ηλίθεια. Πουλάκι φάγανε. Λογικά. Όπα, τι αγόρασα ρε φίλε. Κάτσε. Τι αγόρασα. Έτσι αγόρασα αυτό. Ωραία, πρέπει να σνομπολάρεις όμως, Στέργιο. Τι. Να σνομπολάρεις. Κάτσε. Κάτι αγόρασα. Δεν ξέρω τι. Κάνε Δεν έχει. Α, νίκησε. Ξέφυγε. Νίκησε. Η Λισάνδρα είναι αφουκού base. Α, όχι. Και ο άλλος ο Τσόγκα. Με τρελάνουν τώρα αυτοί τι θέλουν εδώ, να τους πάρω ένα double και κάτω από το tower. Τη μισή. Θέλετε κοιλιά, ελάτε. Κοιλιά. Κάνε τους βαρέλι εκεί πέρα, βάλ' τους το βαρέλι. Εδώ. Κάνε τους βαρέλι.
combination λέξεων. Δεν πίστευα ποτέ στη ζωή μου θα ακούγα. Ξέρεις, αυτές τις δύο λέξεις μαζί. Κάρτους βαρέλι. Έχω πουτσα. Έχεις σοβαρά κι εγώ ρε. Δεν έχω. Έχω! Ωραία ulti, ωραία ήταν αυτή. Μ' αρέσει. Ένα δικό σου. Δεν πειράζει που πέρασε. Δεν έπρεπε να μείνεις εκεί ρε. Δεν πειράζει, έκανε ωραία ulti. Κάτι είναι γι' αυτό. Κάτι είναι κι αυτό καλά. Δες το farm και δες τη Λισάντρα ρε. Δες τη Λισάντρα το farm. Παίζω χάλια σε αυτό το game. Χαρά έχεις παίξει μέχρι στιγμής. Ρε δες τη Λισάντρα το farm και κοίτα το δικό μου. Πού είναι η Λισάντρα? Αυτό ήθελα να πετύχω. Αυτό το πράγμα. Λισάντρα 39-70. Κάτι λέει. Τώρα πάρω και αυτήν. Μα δεν την παίρνω. Έλα, έρχομαι. Ωραία. Να πάρω λίγο το red να του κάνω slow. Εντάξει. Έρχομαι. Έχω και ulti και Q και τα πάντα έχω, μην ανησυχείς, θα τον πάρουμε. Έρχομαι. Ελπίζω να πάρουμε τον Τζόκα και τον Μπούλο. Μακάρι. Ναι, έχεις. Εγώ μέχρι στιγμής ναι τον έχω, δεν μου κάνει κάτι κακό. Ίσα ίσα. Είμαστε φιλαράκια με τον Τζόκα. Δεν μαλώνεται κιόλα. Friends. Ωραία. Πίστεψα! Μ' άρεσε αυτό. Τρόμαξες. Εγώ έχω συνηθίσει, πάντως δεν ξέρω για τους υπόλοιπους. Το πάρω. Πίστεψα! Πήγαινε βοήθα τους! Έρχομαι. Το Μην πάω. πάρουν του δράκου. Μου παίρνουν τον dragon. Όχι. Μη φοκουσάρετε, τι κάνει μαλάκα αυτός γκορντάς. Ματισώνα το βλέπω. Δεν πειράζει. Λούλιδες είναι. Τρέχα, ρίξ του! Την πήρες. Βασικά δεν είναι worth. Δεν είναι Έχεις καθόλου το worth. red buff, εντάξει, ωραίος. Δεν είναι πολύ worth, ρε. Φινταρίζεται η MF σιγά σιγά. Αρχίδια. Αρχίδια, αλλά φινταρίζεται. Μια Q θα την έχω μετά στο late. Θα βγάλω και το Ζώνιας. Άλλο εσύ και άλλο εμείς όμως. Δεν θα... θα μπαίνω εγώ στη Σόνα. Έχεις το ultimate CC, passive Q, ulti. Το ξέρω, ναι. Αυτό βασικά δεν χρειάζεται να πεις το passive Q ulti, εφόσον είπες το ultimate CC, που είναι το ίδιο πράγμα. Ήθελα να σου πω ποιο είναι το ultimate CC. Τι κάνει αυτός ρε, φαρμάρει και όλο μαζί σου πετάει Q. Μα είναι απρόζενος. Έλα. Ultimate CC. Δεν έχω Q, Του το τσάρα αυτό! Μπαμ! Τώρα ψόφισε. Θα σε πείραζε να περνάω εγώ το kill. Εντάξει. Ήθελα να το σεκιουράρω. Το είδα. Και έκανα και το mana restore. Φίλε, δεν το κατέχεις το άθλημα, γιατί δεν το πάρεις μαζί μου. Άμα δείτε τον έκανα, αυτός τώρα μπορεί να έχει βρήσει 500 φορές. Έρχομαι άμα θες. Πριν ήμουν λίγο bot και πήραμε και dragon. Δεν έχει σημασία τώρα. Κοίτα ο άλλος, 4 ports με support zona. Μπράβο παιδί μου. 4 ports. Φαντάσου πόσο useless είναι η zona όμως. Ρε με support zona όμως δεν μπαίνεις pots. Τουλάχιστον ένα pot. Ένα pot να πάρεις. Αν βρεθείς σε δύσκολη κατάσταση, όχι 5. Θα κάτι να σου κάνει και η Σόνα. Πλάκα μπορεί να έχει πάρει και 5 να το έχει χρησιμοποιήσει πριν. Τι. Και 10 να γινόντουσαν, 10 θα είχε πάρει. Αλλά δεν γίνεται, βλέπεις. Μαλάκα! Το μισό life. Δεν έχω ulti, αλλά δεν πειράζει, τον έχουμε. Δεν έχει Q. Τώρα είναι που τον έχουμε, εντάξει. Αυτός φλάσαρε ρε φίλε. Είναι πολύ. Όχι. Έχω για το disengage. Εντάξει, δεν Την πάρω, άστη. Την έχουμε, το ξέρω, αλλά... Ωραία, εδώ. Αυτό ήταν. Μια χαρά. Ωραία, πεθάνει και το jungle τους. Μπορώ αν ήταν να μπω σε αυτή τη δουλαμένη. Πάμε σπάσουμε, δεν θα φύγω ακόμα. Έλα φίλε. Έλα στο range της ούλτης, έλα. Έλα, δεν σου κάνω κακό. Αχ. Αν την είχα πετύχει με την άλλη. Γι' αυτό...
Έχετε αγοράσει World Skin. Έλα. Α, οκ. Εγώ έχω αγοράσει. Το ξέρα. Το ήξερα, θα κάνει ulti, το ήξερα. Ωραίο. Μα και εσύ Γάλλος. Γιατί λες ότι δεν ξέρεις jungle? Ξέρω jungle, δεν είπα αυτό. Ενώ λες ότι δεν παίζεις καλά. Πήγα στη ΔΕΦ και πήρα τέτοιο για jungler που είχε. Δεν πήρα για top και για τέτοια. Ναι, κατάλαβα. Jungler παίζω στο team που έχουμε. Ναι, ξέρω. Όχι, απλά επειδή πριν έλεγες ότι δεν παίζεις καλά σε αυτό το game. Δικές μου βλακίες. Εδώ είναι η σφαίρα. Πήγαινε στο Redis, στο Redis είναι. Βασικά είναι εκεί που είναι... Εκεί πέρα και μόλις πήρατε kill επειδή η Σιβάνα δεν μπορεί να παίξει σε αυτό το game. Σε βοηθάω! Όχι, δεν σε βοηθάω. Αλλά θα πεθάνω. Εγώ δεν έχω τυπή να βοηθήσω, δεν έχω τυπή να βοηθήσω. Στέι, μείνε. Κολλάω. Ξεκόλλησες. Έχω φλάσ. Είναι από μπίοτσο καθέ Αλάκα, πέτυχε την Q! Πέτυχε Q hit, όχι ρε φίλε. Μου είχε κάνει silence ο άλλος. Πω. Τέλος πάντων πήρα το kill. Έχουμε ταχύτητα του φωτός. Ρε, πάρα πολύ ωραίο. Κάνει φλάς και κόλλη. Ρε παιδί, αυτό ήταν για ίντερνετ. Νόμιζα θα ξεφύγω. Πάμε με τον άλλον, τον Μπρόμι. Τον Μπρόμ. Το τάρετ. Όχι. Το kill. Πάω. Το τάρετ έπεσε και δεν μπορώ να κάνω κάτι. Δεν έπεσε ακόμα. Δεν το σπάσει. Έχει Δεν το σπάσει. Βλάκας είναι, δεν βαράει το τάρετ. Το ξέρω, κάνει τέτοιες βλακίες. Μην το σπάσει. Φούτσο. Πήγαινε. Ρε στο γράφε, δεν το σπάσε ακόμα. Δεν θα το σπάσουν ακόμα. Έλα. Φύγε ρε. Δεν το σπάσετε σας λέω. Ωραίο. Δεν το σπάσανε. Με ξέρεις που δεν το σπάσανε. Ωραία ρε φίλε, τι είναι αυτή η ομάδα τους, δεν μπορώ. Πήγαινε τουπ. Πήγαινε τουπ εσύ. Ρε κάποιος top. Έχουν ward. Έχουν ward, φύγετε. Μην κάνετε engage. Πάω top. Μην κάνετε engage. Ρε μην κάνετε engage. Αφού τους έχουμε. Σοβαρά. Δεν τους έχουμε. Είδες. Γι' αυτό σας είπα να μην κάνετε engage. Θα σας κάνει κανένα gun. Ή κανένα. Έλα. Θα κάνω place. Και εγώ κάνω play μαζί σου, ωραία. Πάρτο ναι, ωραία. Δεν πέταξε δίκη. Γιατί. Μα δεν πρέπει να σκάσω σοβαρά και ένα hit ήτανε. Εντάξει, εκεί το έπαιξε καλά η τέτοια. Ναι, το έπαιξε ωραία, ναι. Τώρα να πούμε. Συνήθως παίζει το πουλάκι, δεν παίζει κάτι άλλο. Θα μου πάνε το τάρι. Τώρα θα σου έλεγα τίποτα, αλλά πρωτιάτικα δεν έχω και όρεξη, ξέρεις. Τι κάνεις αυτή τη στιγμή αφού δεν γίνεται τίποτα στο game. Πάμε. Βλέπω το φαν της Λισάντρα και το θαυμάζω ρε. Περνάω κάποιον σε φαν. Περνάω πολύ σε φαν. Περνάω για δύο παρεμβάσεις σε φαν, ωραία. Άρα παιδιά. Εντάξει δεν Εδώ. είναι και το καλύτερο farm που έχω, αλλά για κάσα. Φύγαρα. Αυτός που πάει. Την έχω αυτή, εντάξει. Ρε, εγώ ξέρω τα αγγέλα. Τι είναι αυτή. Εδώ. Πώς είναι εδώ πέρα ρε, όλη η ομάδα. Δεν ήσουν εγώ. Ρε, Νότιλους μου αρέσει. Πω, έκανα fail ulti. Έλα. Δεν έχω μάνα. Έχω εγώ όμως.
Έπρεπε να πάρω ρε ένα kill, να μου γεμίσει όλο το μάνα. Πάρ' το. Not. Αυτός δεν πειράζει. Παιδιά! What the fuck? Ήταν πολύ άσχημο το kill μου, δεν μου άρεσε. Χτύπα! Οχ. Πρέπει να κάνω secure ένα kill, να μου γεμίσει το μάνα. Ω, το βλέπεις, γέμισε όλο. Σχεδόν το μισό. Εντάξει, κάτσε αυτά στο late. Ναι, να είχα εγώ αυτή την passive. 7, ωραία. 7%. Ρε, στο τάχει το γάιδαρο ρε που σου φέρνει items. Να είχαμε και εδώ ένα να μου φέρνει ένα mana pot. Πάμε κανένα δράκο. Είναι λίγο αργά να το λες εσύ, γιατί η ομάδα μας το έχει ξεφτυλίσει το θέμα με τον δράκο. Το έχει αρχίσει εδώ και 5 λεπτά. Πώς είναι το πήρα εγώ ενώ είχε τόσα Q, τόσα χιτάκια. Πάμε να πάμε με αυτή που είναι μόνη της. Μόνη της είναι. Ναι. Σοβαρά. Δεν θέλω να μείνω εγώ εδώ. What the fuck! Κοίτα το mana regen. Restore, πώς το λένε. Restore. Ή regen, εντάξει. Ρε, έχω πέσει farm. Μου φαγάνε το turret, πότε. 6 HP ήταν εστεριό. Δεν ήθελα να το χάσω. Ρε, παιδιά. Μαδεύτε ποιος ήρθε στο fight! Εγώ. Έλα ρε μαλακισμένο το δείχνω. Triple. Triple μου χάθηκε το triple. Κάπου εδώ είναι. Κάπα εδώ είναι. Πού είναι ρε μαλάκα. Πού πας ρε. Ω! Φέιλαρα το! Γιόλο! Φέιλαρα το E! Είσαι πολύ καλός. Ω, GG. Surrender. Έλα αργά μου το και ήθελα να παίξω κάσα. Έπαιξες κάσα. Στο late, δεν ήταν ακόμα late. Δεν είχα βγάλει ζώνες να κόβω, είχα πολύ gold. No shit Sherlock. Λοιπόν, για να δούμε τα μάτια.